το σερί βίντεο που κάνω σήμερα. Το σερί βίντεο θα παίξουμε Minecraft μαζί με τον φίλο μου, μαζί με τον ξάδελφό μου, τον Captain Pono. Δεν μπορεί να κάνει βίντεο αυτή τη στιγμή. Εγώ δεν θα κουνιέμαι καθόλου. Κουνίζω γιατί χωρίς εσένα δεν μπορούμε να βγούμε πουθενά, σε παρακαλώ. Καλά. Αου! Λοιπόν, δεν μπορεί να το κάνει ακόμα το βίντεο, αλλά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε βίντεο. Περιμένουμε να το ανοίξει το Minecraft, να μπει σε κανένα σερβερ που θέλει. Συγγνώμη για το skin που είναι η Alex, που είναι άλλο skin. Κοιτάξτε αυτό. Λοιπόν, μισό λεπτό παιδιά. Θα κάνω ένα μικρό pause. Τελευταίο. Θα κάνω ένα μικρό pause. Θα το κατεβάσω μαζί στην εφαρμογή. Αυτά είναι τα παιδιά στην Ανδρέζια. Κοίτα. Θα κατεβάσω σκηνές και θα μπούμε σε ένα τέλειο σερβερ. Αυτά ήταν σερβερ. Πάρε το φαντάκι. Είναι δικό του. Και είναι ματωμένο. Είναι χτυπημένο, σπασμένο, πώς να το πω. Πισμένο. Ναι. Έτσι θα μιλάω σαν Κύπριος για τα περίπτωση βίντεο. Δεν είμαι από την Κύπρο, αλλά έχω κάτι τέτοια προφορά. Δεν ξέρω γιατί μιλάω έτσι. Γι' αυτό καταλάβετε. Λοιπόν, παιδιά, και εγώ δεν μπορώ να αρκετά, αλλά έχω το PlayStation 3 να ξέρετε. Έχω μια απέσια και τα βγάλει, δεν μ' άρεσε. Είναι βλακεία. Είναι βλακεία αυτή τα φώτα. Μεγάλη βλακεία. Δεν ξέρω, δεν θέλετε να δείτε πόσο βλακεία είναι. Πέμπτο! Καλές βλακίες. Γνωστός ξαδελφός μου. Ο γνωστός μικρός ξαδελφός μου. Δεν είσαι μικρός ξαδελφός μου. Το ξέρω. Αλλά δεν μου αρέσει και πολύ το Minecraft. Δεν κάνω πολλά βίντεο Minecraft. Ναι, σπάνια κάνεις βίντεο Minecraft, γιατί δεν... Βασικά δεν έχω κάνει καθόλου βίντεο Minecraft. Έχεις κάνει, τι θα κάνει. Λίγα. Δεν το έχω κάνει. Καλά, αυτός το σερβερ δεν είναι λίγο βαρετός, γιατί είναι λίγο βαρετός με αυτό το ρομπότ. Να το καταστρέψουμε το ρομπότ. Περίμενε, θέλω να κρυφάω. Α, δεν πειράζει, παιδιά. Να το καταστρέψουμε το ρομπότ. Περίμενε να μέσω. Από μέσα, προς έξω ή από μέσα. Εσύ από πού θέλεις. Εγώ διαλέγω από μέσα να το καταστρέψεις. Εγώ λέω από μέσα, ναι. Μισό λεπτό. Από μέσα εκεί. Γιατί δεν θα το ξέρει κανείς ότι θα είναι μες TNT. Εκτός και αν φαίνεται. Νταπ. Μεσμένος μέσω νταπ. Να ξέρετε αυτό το είπε κάποιον πόνος. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο θα έγινε. Άντε, γεια! Αυτό θα το κάνουμε τόσο μπιπ. Θα το κάνουμε τόσο. Θα είναι τόσο. Χακ. Τι χακ, παιδί μου! Τι χακ, παιδί μου. Λοιπόν, αυτό το Κοίτα. bot θα το κάνουμε 0,00 ρομπότ. Yes! Συμφωνώ απόλυτα. Παιδί μου, Ελάτε εδώ, TNT's. TNT's, εντάξει. ναι. Πάμε, παιδιά, να ανατινάξουμε τα ξεκινήσουμε από το πόδι του, την βρομποδάρα του. επειδή με βάλω στη διαφήμιση την ώρα που θα έκανα Το αυτό. boom. Ας μην ξεκινήσουμε από το πόδι του. Αύριο θα έχω Twitch. Δεν ξέρει τι είναι ο Captain Ponos, δεν ξέρει τι είναι το Twitch. Δεν έχω ιδέα. Γιατί είμαι και πολύ μικρούλη για να είμαι YouTuber. Τον αφήνει όμως η μάνα του. Ναι. Και σας παρακαλώ να λέτε πολύ η μάνα μου. Γιατί δεν μπορεί να πει λέξη μάνα. Μάνα. Και λέω πολύ. Μάνα. Να σου πει και να το έχω
μέσα. Έλα μέσα. Εγώ βάζω TNT στο πόδι του. Έξω ή μέσα. Από μέσα. Εγώ είμαι στη μέση. Εγώ είμαι στο στήθος. Μου λες πρώτα στο πόδι του και μετά μου λες τι σου. Παιδιά δεν αποφασίζει ποτέ. Είμαι λίγο χαμούλη. Για YouTuber. Και ο Αντώνης τι να το λέει. Δεν μπορώ να είμαι YouTuber. Ο Ντάνης κάνει πλάκα. Είναι αστείο. Α, πλάκα. Να δείχνεις την μπουρδα σου μπροστά σε όλους. Πλάκα, ναι. Ελάτε εδώ. Ήρθατε του κολοτήμπη. Παιδιά δεν κάνει βαρά. Όχι, Εγώ είμαι στο κεφάλι του, καταστρέφω το κεφάλι του. είμαι στο στήθος, καταστρέφω το στήθος. Τι δεν έλεγα παιδιά. Έχω να τριμάξει λίγο από το πόδι του. Δεν έκανες και πολύ μεγάλη ζημιά Το πόδι του. στο στήθος του. Θέλω να το δω πώς το έχουμε κάνει. Ρε, δεν το έχουμε κάνει καθόλου χάλια. Κοίτα, αυτό δεν πήγα προσέξεις. Αν το πιέμε πλάκα. Δεν θα καταστραφεί αν το πιέμε. Από τέτοιο, από μαλλί. Λοιπόν, σύντομα θα καταστραφεί, παιδιά. Και αυτός που το έφτιαξε, μόλις βγει γέρα παιδί, θα δει ένα κατεστραμμένο ρομπότ. Δεν θα το δω. Ναι. Θα δει μόνο μια έκρηξη. Γιατί δεν πέφτω το like. Παιδιά, εγώ να σκέφτω, η μάχη δεν može να κάνουμε την έδειξες. Αυτά είναι παιδιά. Και εμείς κάναμε χθες βίντεο αντίδρασης να μην βρίζετε στα σχόλια, παιδιά. Πολύ απλό. Παιδιά, ναι, καταστροφή, αυτό θα πει ξεκάψιμο. Αυτό θα πει με τα πάντα. Δεν είναι στον εγκέφαλο. Άρα θα με τεινάξεις όπου να είναι το πάνω μέρος. Ναι. Α, παιδιά, ο Σόντερ μας είναι τεραστής αυτόν τον κύκλο που έχει βγει. Παιδιά, το και